Ράμπο. Ράμπο. Όχι ρε, παίζει, έχει και νερό τώρα, τον είδος. Πρέπει να τον εξαπλύνει το παίζει. Ράμπο. Ράμπο. Τώρα μασάει, του έχω δώσει αυτά τα maintenance forum μου εκείνο που φορούσα, το πίσω του δάκτυλο στην κορδέλα και τη μασάει. Ράμπο. Ράμπο. Ω, διάλογο. Ράμπο. Τώρα είναι. Έλα εδώ ρε, έλα, κουμάρε. Να, τι είναι ρε. Όχι μωρό με αυτό, το δεις θα κλαις. Τι είναι ρε, τι είναι. Τι είναι ρε. Εγώ, όχι, έτσι καταλαβαίνω. Ράμπο. Τι είναι ρε, έλα. Όχι βρε, θα μπερδεύει, ναι, τόσο χοντρός. Όχι βρε, καθόλου. Να το στείλω. Φτάνει αυτό το βίντεο. Ράμπο. Φτάνει, τι δεν